Σεισμός 5,1 ρίχτερ σημειώθηκε στις 3 παρατέταρτο τα ξημερώματα στην περιοχή Ευπαλίου με επίκεντρο 11 χιλιόμετρα ανατολικά της Ναυπάκτου, το ίδιο επίκεντρο που είχε δώσει και τα 5,2 ρίχτερ της περασμένης Δευτέρας. Ο σεισμός έγινε αισθητό σε αρκετές περιοχές της Πελοποννήσου και της Τειραιάς Ελλάδας. Οι κάτοικοι της περιοχής του Ευπαλίου πετάχτηκαν ένδρομοι από τα κρεβάτια τους και παρέμειναν στους δρόμους, καθώς καθ' όλη τη διάρκεια της νύχτας σημειώθηκαν εκατοντάδες μετασεισμοί, σκορπίζοντας την αγωνία και τον φόβο στους κατοίκους. Φοβηθήκατε χθες από το σεισμό? Αλίμονο. Πολύ φοβηθήκαμε. Γιατί έκαμε 6 τόσο, πόσο είπε? 5,1 ήταν, αλλά σας ταρακούνησε και τα καλά. Πολύ, πάρα πολύ. Είμαστε και ψηλά, βλέπεις εδώ. Πάθατε ζημιές από το σπίτι σας? Όχι, δεν πάθαμε τίποτα, δόξα τω Θεώ. Απολύτως τίποτα. Σας ανησυχεί το φαινόμενο που κάθε 3 και λίγο έχει έναν σεισμό μεγάλο μεγέθους εδώ στην περιοχή σας? Έχει κάνει, όλη την ώρα κάνει. Παρόλο που οι καιρικές συνθήκες είναι ανάσχημες, με έντονη βροχόπτωση και κρύο, οι κάτοικοι παρέμειναν στους δρόμους με τους περισσότερους να μην θέλουν να επιστρέψουν στα σπίτια τους. Όλα τα σπίτια έχουν ή το δικό μου είναι εκείνο. Έχουν τη γυναίκα πάνω. Ανησυχήσατε? Τι, γιατί κοιμήθηκα από τις 3 η ώρα. 3 παρά. Κάθομαι εδώ πέρα και δεν γίνει. Βάστε για έναν ακόμη σεισμό. Δεν με ενδιαφέρει να αρκεί να μην είμαι μέσα. Και άστο να πέσει το σπίτι. Και να μην είμαι μέσα. Η γυναίκα ήθελε να πάρω τα μάξ και να καθίσουμε μέσα. Από τις 3 η ώρα. Άσε με καημένε. Για τέτοια είμαστε τώρα. Στην περιοχή υπάρχουν πολλά σπίτια που υπέστησαν ζημιές με καμινάδες να καταραίουν, ενώ ρογμές δημιουργήθηκαν σε πολλά πετρόκτηση στα σπίτια της περιοχής. Εν τω μεταξύ από τον σεισμό κατέρευσαν και αρκετοί μανδρότυχοι με αυλές σπιτιών να μένουν στον αέρα. Ζημιές έχουν υποστεί πολλές παλαιές κατοικίες και αποθήκες καθώς και πυμνιοστάσια. Αρκετές είναι οι ζημιές που έχουν υποστεί σπίτια και αποθήκες στην περιοχή του Δήμου Ευπαλίου. Όπως βλέπετε πίσω μου, αυτή η αποθήκη κατέρευσε. Ευτυχώς όμως δεν τραυματίστηκε κανείς. Είναι πρόβλημα. Ας πούμε, βεβαίως, από ό,τι ακούσαμε από τα κανάλια, δεν έχει μεγάλο βάθος, οπότε αυτό δημιούργησε πρόβλημα και πανικό. Βέβαια, ο κόσμος είναι επηρεασμένος και από τον μεγάλο σεισμό της ΑΕΤΗ, ο οποίος δημιούργησε το μεγάλο πρόβλημα σε αυτή τη χώρα. Και εδώ και για μας είναι πρόβλημα. Ανησυχείτε? Βέβαια, ας πούμε. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην ανησυχεί σοβαρά με τέτοια φαινόμενα. Όταν μπαίνετε στο σπίτι μέσα, φοβάστε για το. Ναι, οπότε στο γρήγορα θα βγούμε. Εκείνο είναι το πρόβλημα. Έχει υποστεί ζημιά στο σπίτι σας? Όχι, το δικό μου όμως, το διπλανό όμως, ακριβώς από μένα, έχει πέσει ολόκληρη. Ολόκληρο τείχος έχει πέσει, ας πούμε, και είναι πολύ επικίνδυνο να παρασύρει και άλλα. Το δικό μου το σπίτι και άλλο που είναι δίπλα, ας πούμε, να δημιουργηθεί πρόβλημα. Σε δηλώσεις σου στην κρατική τηλεόραση είπα ότι θα περιμένουμε κι άλλο ένα μεγάλο σεισμό. Αυτό σας ανησυχεί? Βέβαια. Βέβαια. Διότι η περιοχή δική μας είναι σεισμογενής, είχε δώσει και το μεγάλο σεισμό του Αιγαίου. Η περιοχή τακτικά, ας πούμε, ταλαιπωρείται από τους σεισμούς. Υπάρχει πρόβλημα. Τώρα το πόσο μεγάλος μπορεί να μας βγει θα δούμε. Μια φορά δεν έχει σταθεροποιηθεί η αρχική κατάσταση που είπαμε, γιατί εχθές πριν γίνει ο δεύτερος αυτός μεγάλος σεισμός είχαμε μια ύφεση του φαινομένου. Και το ότι ακούμε τη βουή χωρίς να καταλαβαίνουμε πολλές φορές το σεισμό, αυτό δείχνει ότι είναι επιφανειακό εκεί οι σεισμοί. Δεν είναι σε βάθος, οπότε να μην ανησυχούμε. Συνεργεία της Νομαρχίας Φωκίδας μαζί με ακόμη 4 συνεργεία μηχανικών του τομέα αποκατάστασης σεισμοπλήκτων από την Πάτρα βρίσκονται από το πρωί στην περιοχή που επλήγει από το σεισμό για να διαπιστώσουν το μέγεθος των ζημιών, ενώ μέχρι σε αυτή τη στιγμή η κατάσταση θεωρείται ελεγχόμενη. Έχει προκαλέσει μια μικρή ανησυχία στους κατοίκους. Δεν σημαίνει όμως ότι υπάρχει πανικός. Υπάρχει ψυχραιμία και εμείς αυτό συνιστούμε στους κατοίκους και θα σας πω ότι οι πρωινές ώρες που κύλησαν μετά το σεισμό, πράγματι κάποιοι δημότες μας δεν παρέμειναν στα σπίτια τους, καταλαβαίνετε, για λόγους ασφαλείας. Από εκεί και πέρα όμως η ζωή κυλάει κανονικά, λειτουργεί όπως η καθημερινότητα και αυτό γιατί γνωρίζετε πολύ καλά ότι η περιοχή μας είναι σεισμογενής περιοχή και είμαστε συνηθισμένοι στους σεισμούς. Η μοναδική, θα λέγαμε, διαφορά είναι ότι σήμερα έχουν κλειστά τα σχολεία. Θα πω, σήμερα είναι κλειστά τα σχολεία πράγματι και αυτό το καταλαβαίνετε και εσείς για ποιους λόγους, τα μικρά παιδιά, για λόγους ψυχολογικούς κυρίως είναι κλειστά, αλλά και αφετέρου να ελέγξουμε για άλλη μια φορά τις σχολικές μονάδες της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, μολονότι πριν από 2 μέρες 3 ελέγχθηκαν από τους μηχανικούς του Οργανισμού Σχολικών Κτηρίων. Και γνωρίζετε και εσείς ότι το μόνο κτίριο σχολική μονάδα η οποία κρίθηκε ότι δεν μπορεί πλέον να λειτουργήσει είναι το μονοθέσιο Δημοτικό Σχολείο Μονεστρεγίου, το οποίο και έχει μεταστεγαστεί σε κτίριο του Δήμου, όπου υπάρχει ασφάλεια και λειτουργεί μέχρι σήμερα. Παράλληλα πρέπει να πω για τις ζημιές που αναφερθήκατε, είχαμε και πάλι κατολιστήσεις στο εθνικό, δημοτικό και επαρχιακό δίκτυο. Αυτές αποκαταστάθηκαν άμεσα και η κυκλοφορία γίνεται κανονικά. Σε ό,τι έχει σχέση τώρα με ζημιές οι οποίες έχουν παρατηρηθεί
Και τα μηνύματα τα οποία έχουμε πάρει και εμείς από τους δημότες μας είναι κυρίως σε οικοδομές, ρογμές οι οποίες είχαν δημιουργηθεί από τον πρώτο σεισμό και επιδεινώθηκαν, καταλαβαίνετε, με το δεύτερο. Αυτές ακριβώς και άλλες που δημιουργήθηκαν θα επισκεφθούν κλιμάκια της υπηρεσίας αποκατάστασης σεισμοπλήκτων, τα οποία ήδη βρίσκονται στο Δήμο μας από την Πάτρα. Επίσης, πρέπει να σας πω ότι είναι και η μηχανική, ο Γενικός Γραμματέας της Νομαρχιακής Αυτοδιοίκησης Φωκίδας με το προϊστάμενο της Διεύθυνσης Τελικών Υπηρεσιών στο Δήμο μας, καθώς επίσης αναμένονται και δύο μηχανικοί του ΟΑΣΠ, του Οργανισμού Αντισεισμικής Προστασίας στο Δήμο. Όπως καταλαβαίνετε, έχουν ενεργοποιηθεί όλοι οι φορείς προς την κατεύθυνση αυτή και θέλουμε να συστήσουμε για άλλη μια φορά στους δημότες μας να μην φοβούνται, δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας. Σύμφωνα με τον Γενικό Γραμματέα της Νομαρχίας Φωκίδας, τα τεχνικά συνεργεία της Νομαρχιακής Αυτοδιοίκησης έχουν διαπιστώσει επιπλέον ζημιές στο Δημοτικό και Γυμνάσιο Ευπαλίου, τα οποία και δεν λειτουργούν, όπως δεν λειτουργήσαν σήμερα και όλα τα σχολεία του Δήμου Ευπαλίου. Με την πρώτη ματιά, την οποία εμείς ρίξαμε εδώ πέρα, το κλιμάκιο το οποίο έχουμε έρθει από την Νομαρχιακή Αυτοδιοίκηση, διαπιστώσαμε ότι εντάξει, τα προβλήματα δεν είναι πάρα πολλά. Δηλαδή, το επαρχιακό δίκτυο δεν έχει κατολισθήσεις, είναι δηλαδή κυκλοφορείται όλο. Από εκεί και πέρα, τα δημόσια κτίρια είναι και αυτά σε πάρα πολύ καλή κατάσταση, εκτός από το Δημοτικό Σχολείο του Μοναστηρακίου, το οποίο είχε υποστεί βλάβες από την προηγούμενη φορά. Και βέβαια, εκείνο το σχολείο έχει μεταστεγαστεί σε άλλο πιο ασφαλές κτίριο. Εντάξει, γενικά εκείνο το οποίο θέλουμε πρέπει να γίνει είναι να εμψυχωθεί ο κόσμος, γιατί περισσότερο είναι ψυχολογικό αυτή τη στιγμή. Και πρέπει κάπως ο κόσμος να μπορέσουμε να τον εμψυχώσουμε. Είναι κάτι το οποίο σε οποιονδήποτε να συμβεί αισθάνεται αδύναμος. Και μέσα σε λίγες ημέρες δύο φορές. Και κανείς βέβαια δεν μπορεί να μας διαβεβαιώσει ότι δεν μπορεί να υπάρξει και τρίτη. Βέβαια το ότι εγώ, να μιλήσω σαν πολιτικός μηχανικός που είμαι, όταν αυτό το φαινόμενο επαναλαμβάνεται, σίγουρα είναι πάρα πολύ καλό, εντάξει, σε αυτό το χρονικό διάστημα, δηλαδή να έχουμε τόσους μετασεισμούς. Γιατί φανταστείτε, εάν δεν υπήρχε εκτόνωση με πολλούς μικρούς μετασεισμούς ή με αυτούς τους δύο μεγάλους μετασεισμούς, θα μπορούσε να είχε γίνει ένας πάρα πολύ μεγάλος σεισμός. Ένας ισχυρός μετασεισμός έντασης 4,5 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ, σύμφωνα με τις πρώτες εκτιμήσεις του Ευρωπαϊκού Γεωδυναμικού Ινστιτούτου, έπληξε την περιοχή το πρωί, ενώ η γη εξακολουθεί να τρέμει. Από πρώτη άποψη, στο δίκτυο το επαρχιακό δεν φαίνεται να υπάρχει κάτι σοβαρό. Στα σπίτια υπάρχει βέβαια ο πανικός, είναι η ανησυχία που συνήθως υπάρχει. Εδώ χρειάζεται ψυχραιμία από όλο τον κόσμο, διότι ο σεισμός είναι σεισμός, δεν ξέρεις πότε θα έρθει ή πώς θα παρουσιαστεί. Η ψυχραιμία χρειάζεται και ό,τι προβλήματα υπάρχουν θα αντιμετωπιστούν. Από τις πρώτες πρωινές ώρες, το τηλέφωνο του Δημαρχείου κατακλείζεται από τηλεφωνήματα που αναφέρουν τις πρώτες ζημιές σε σπίτια αλλά και κατολισθήσεις στις επαρχιακές οδούς. Πρόβλημα παρουσιάστηκε και στο επαρχιακό οδικό δίκτυο που ενώνει το δημοτικό διαμέρισμα της Μανάβουλης με το Μοναστηράκι. Σημειώθηκαν καταπτώσεις βράχων, ενώ σε όλο σχεδόν το μήκος του δρόμου παρουσιάζονται ραγμές. Είχαμε κάποιες ρηγματώσεις σε κάποια πετρόχτιστα και παλιά κτίσματα στην έδρα του Δήμου Ευπαλίου. Πάλι είχαμε πτώση λίθων επί της Εθνικής Οδού Ναυπάκτου Ιταίας και χάρη στην άμπεση επέμβαση των μηχανημάτων εκεί ο δρόμος, η κυκλοφορία των οχημάτων διακόπη για μικρό χρονικό διάστημα, περίπου μισή ώρα. Βέβαια είχαμε και ένα πρόβλημα στο δημοτικό διαμέρισμα της Φιλοθέης, στην παλιά Εθνική Οδό Ναυπάκτου Λιδωρικίου. Βέβαια όλα τα συμβάντα τα αντιμετωπίσαμε με μεγάλη προσοχή. Η υπηρεσία μας προσπάθησε να εμψυχώσει τον κόσμο, γιατί όπως ξέρετε δημιουργήθηκε πανικός στην ευρύτερη περιοχή. Είχαμε την παρουσία εδώ, αντιμετωπίσαμε μόνο ένα συμβάν εδώ στο κέντρο, μια καμινάδα που ήταν να πέσει κάτω και εκεί οι πολίτες μαζί με υπαλλήλους δικούς μας επενέβησαν. Όλα τα πράγματα εξελίχθηκαν ομαλά. Όλοι οι αρμόδιοι τόνισαν την αναγκαιότητα της επικράτησης της ψυχραιμίας, καθώς ο πανικός έχει χειρότερα αποτελέσματα στους κατοίκους. Ψυχραιμία. Πανικός είναι ό,τι χειρότερο μπορεί να έχουμε αυτή τη στιγμή. Χρειάζεται ψυχραιμία, να ακούμε τις εντολές των ειδικών, έτσι ώστε να δούμε το φαινόμενο, να παρακολουθήσουμε το φαινόμενο μέχρι το τέλος του. Ναι, είναι ήρεμη. Η πολιτεία έχει πάρει όλα τα απαραίτητα μέτρα. Ο Δήμος εδώ πέρα και αυτός είναι στο πλευρό τους, έχει πάρει και αυτός όλα τα απαραίτητα μέτρα.
Έχουν έρθει τα κλιμάκια από το ΤΑΣ Πατρών για να μπορέσουν να επισκεφθούν τις όποιες περιπτώσεις υπάρχουν που έχουν καταγραφεί ότι υπάρχουν κάποιες ζημενιές. Έχουμε στείλει και ένα κλιμάκιο στο Δήμο Τολοφόνος, μολονότι εκεί δεν αναφέρθηκαν τίποτα από ζημιές. Παρακαλέσαμε το ΤΑΣ Πατρών και έστειλε και ένα κλιμάκιο στο Δήμο Τολοφόνος να ελέγξει καταρχάς τα σχολεία κτλ. Έχουμε κλείσει τα σχολεία με απόφαση νομάρχη για σήμερα και βέβαια τη Δευτέρα θα λειτουργήσουν κανονικά. Εντάξει, μεσολαβεί και το Σαββατοκύριακο, θα δούμε και το Σαββατοκύριακο τι θα συμβεί και από εκεί και πέρα, από τώρα λέμε ότι τη Δευτέρα τα σχολεία λειτουργούν κανονικά. Ψυχραιμία και όχι πανικός. Ψυχραιμία και όχι πανικός. Αυτό είναι το κύριο, το οποίο πρέπει να υπάρχει.